Εάν πούμε ότι δεν υπάρχουν άνθρωποι Άγιοι στον κόσμο, τότε είναι βλασφημία κατά του Αγίου Πνεύματος. Διότι η Εκκλησία του Χριστού δεν είναι στο μοναχισμό. Η Εκκλησία του Χριστού είναι εν το κόσμο. Τι είπε ο Χριστός? Εγώ προσέρχομαι και ούτε εν το κόσμο εσύ. Στο μοναχισμό υπάρχει μια μικρή μερίδα. Μας το λέγει ο γέροντας ο Ιωσήφ αυτό, θυμάστε. Πώς είναι, λέει, οι μοναχοί? Μια μικρή μερίδα. Ο λαός του Θεού είναι εν τον κόσμο. Εκεί είναι ο λαός του Θεού. Πορεύεται μες στον κόσμο. Αλίμονον λοιπόν εάν η χάρη του Αγίου Πνεύματος περιοριζόταν σε έναν τόπο και σε έναν χώρο και σε έναν τρόπο. Δηλαδή βλασφημούμε το όνομα του Θεού. Το ότι ο μοναχισμός είναι ένας χώρος και τρόπος ιδιαίτερα ευνοϊκός για την πνευματική ζωή, μάλιστα, ναι, όντως. Γι' αυτόν τον επέλεξαν οι πατέρες, γι' αυτός υπάρχει στην Εκκλησία. Γι' αυτό είναι καύχημα και δόξα της Εκκλησίας ο μοναχισμός. Αλλά δεν είναι ο μόνος χώρος. Και είναι γεγονός ότι επειδή συνεχώς όλα τα βιβλία προβάλλουν γέροντες, ασκητές, ασκήτριες, μοναχούς, μοναχές κτλ. Μπορώ να πω ότι μπήκε και μέσα στην συνείδηση του λαού του Θεού ότι για να είσαι Άγιος πρέπει να είσαι μοναχός. Και εντάξει, υπάρχουν και κάποιες, ας πούμε έτσι, παραδοξότητες. Όμως είναι γεγονός από την άλλη πλευρά ότι εξομολογώντας ένα πλήθος ανθρώπων, έχω συναντήσει ανθρώπους σε πολύ μεγάλα πνευματικά μέτρα, τα οποία αφιβάλλω αν στον χώρο των μοναχισμών υπάρχουν, του μοναχισμού. Έχω δει ανθρώπους με απέραντες αρετές ευαγγελικές που στο μοναχισμό σπάνια τις συνήντησα. Και στον χώρο των αρχιερέων ακόμα, που παλαιότερα και εγώ πριν γίνω επίσκοπος και δεν ήξερα αρχιερείς, έβλεπαμε με μια προκατάληψη τους επισκόπους. Αλλά τον έσω τώρα των πραγμάτων βλέποντας, ομολογώ ότι έχω δει και έχω συναντήσει πολλούς εναρέτους επισκόπους που βιώνουν καθημερινά την αγωνία της Εκκλησίας. Δεν είναι λίγο πράγμα αυτό. Είναι ένας μεγάλος αγώνας, ένας τιτάνιος αγώνας. Να έχεις να οδηγήσεις την Εκκλησία, ας πούμε, ανθρωπίνως, σε έναν τέρμα, σε έναν σκοπό. Εγγάμους κληρικούς οι οποίοι είναι απολύτως αφοσιωμένοι στο έργο του Θεού, οι οποίοι αναλώνονται κυριολεκτικά, οι οποίοι, ας πούμε, δεν έχουν ούτε λεπτό ξεκούραση και άνεση, που είναι άσκηση σε αυτό. Έχω δει ανθρώπους οι οποίοι την ελάχιστη περιουσία που έχουν τη δίδουν ελεημοσύνη. Έχω δει ανθρώπους που έχουν τέτοια ανάμνηση κακία, που προσεύχονται για αυτόν που σκότωσε το παιδί τους. Γνώρισα μια γιαγιά η οποία έκανε κάθε μέρα 100 γονικλησίες για το φωνιά του γιού της. Μα είναι μεγάλα μέτρα αυτά, πάτερ μου. Μεγάλα μέτρα. Κάμουν γονικλησίες να συγχωρέσει ο Θεός το φωνιά του παιδιού του, τον οποίον είδε αυτή και δεν τον ομολόγησε. Ενώ τον είδε που σκότωσε τον γιο της και πήγε αστυνομία και την επίεζε να λέει δεν είδα τίποτα, δεν ξέρω. Δεν ξέρω, τον είδε και τον ξέρει. Αλλά λέει είναι παντρεμένος και έχει παιδιά, δεν θέλω να πάει στη φυλακή. Ο Θεός δεν τον συγχωρέσει. Ούτε έχει κακία μέσα της. Και έχω δει πολλούς τέτοιους γονείς που έχασαν παιδιά σε ένα δυστύχημα. Κάποιος, ας πούμε, άλλος οδηγός, είτε απροσέχτος, είτε ξέρω εγώ με οποιοδήποτε τρόπο, σκότωσε το παιδί τους. Και προσέχουν τη συνείδησή τους να μην εκδικηθούν, να μην έχουν μέσα γονγκισμό κατά του άλλου. Και χάσαν παιδιά 18 χρόνων, 20 χρόνων, 25 χρόνων. Αυτά είναι μεγάλα μέτρα. Ναι, δεν είναι μέτρα, ας πούμε, καλογερικής ασκήσεως, αγρυπνιών, ιστιών, αλλά είναι μέτρα αρετών ευαγγελικών. Όταν έχουμε δει νέα παιδιά, έχω ένα παιδί που έβλεπα στη Λεμεσό, που όλη τη μεγάλη Σαρακοστή τρώγε μία πατάτα και μία ντομάτα κατά την ημέρα. Γιατί έτσι νόμιζε ότι πρέπει να νηστέψει. Ήταν αστυνομικός, όλη μέρα δούλευε, παντρεμένος με 3 παιδάκια. Ποιος από εμάς τους μοναχούς? Εμείς κάνουμε τα καλύτερα λάδωτα, ξέρω εγώ, 1000 πράγματα. Και εκείνος έβγαλε μια Σαρακοστή έτσι. Έχει μεγάλη αρετή στον κόσμο και κρυμμένη. Μα είναι η Εκκλησία του Χριστού αυτή. Αλλήμον αν η Εκκλησία του Χριστού περιοριζόταν σε ένα συγκεκριμένο γεωγραφικό χώρο.